Κύριε Πρόεδρε του Τοπικού Διαγωνισμού του Δοξάτου, κύριε Πρόεδρε των Τοπικών Διαμερισμάτων του Δοξάτου, φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε. Του κύριου Ταξίδη Δημήτρη, μας έρχεται από την Μυκυλίνη. Καλωσορίζουμε και το όμορφο αυτό νησί μέσω του προσώπου του Ήπου Γκασπάρ και του κύριου Ταξίδη Δημήτρη, το οποίο θα αγωνιστεί από το στάρτ νούμερο 8. Νούμερο 1, Μπέρλι, από το Δοξάτο. Αδερφών Γαβριηλίδη, Μανουέλης Μαρία, Βασιλακάκη και... Αυτό που λες το καλό πήγε πίσω. Ναι, κρατάει. Γιατί το κρατάει? Ωπω, φοβερό ήτανε, ρε. Να το πω μπροστά να ψέχει. Άλογα βρίσκονται στη ύψη των 400 μέτρων, φίλοι. Βλέπετε ότι είναι ένας όμιλος. Ένας όμιλος ο οποίος τώρα σιγά σιγά θα αρχίσει να ξεχωρίζουν. Παρακαλώ τα παιδιά να φύγουν πάνω. Τα άλογα βρίσκονται στα 200 μέτρα, φίλες και φίλοι, και βλέπετε ότι οι αναβάτες θα προωθούν με τα κορμισή. Σας αφήνω να τα απολαύσετε. Ξεκίνησε λοιπόν. Από το Δοξάτο, διοικητής με το νούμερο 9. Προστίσιμο νούμερο 14 από την Επανομή. Θα ξεκινήσει από το στάρ νούμερο 4. Και ο Ήπος με το νούμερο 8, ο Δέξυπος, είναι ο περσινός νικητής αυτής της κούρσας εδώ στις υποδρομίες του Δοξάτου. Μας έρχεται από την Ιδρύτα και θέλει να επαναλάβει το ίδιο με πέρσι, δηλαδή να κερδίσει και φέτος αυτή την κούρσα. Είναι ο ιδιοκτησίας των στάβλων του κυρίου Κλατσιγκά. Νομίζω λοιπόν φίλες και φίλοι, να γίνει η κίνηση των 1500 μέτρων. Πρέπει να έχουν τοποθετηθεί όλα τα άλλα. Βλέπει. Το πρώτο είναι. Ακόμα τα κρατάμε. Τρίτο είναι ακόμα. Ναι, στη στροφή τα αφήνουμε. Κοίτα Ιωάννα, πήγαινε κάτω από την ομπρέλα. Τάκη, πάνε κάτω από την ομπρέλα. Τάκη. Ναι, πάλι. Πάνε κάτω από την ομπρέλα. Κούλα έχω εδώ, καλέ, άμα θέλω. Πού είναι? Μέσα στο γιακά. Ω, καλά, μέσα στο γιακά. Σώθηκες. Κι εγώ έχω στο σπίτι. Ομπρέλα. Τάκη, και τι ωραίο το είναι. Το 12. Το στείλω με φωτογραφία. Κάτσε, ακόμα είναι νωρίς, ακόμα πολύ νωρίς. Και για τώρα που σου περνάει, πες που τον περνάνε. Βλέπετε ότι τώρα οι αμαγάτες συνάδουν με νησίδες και θα προσπαθήσουν να προωθήσουν να εκπληρώσουν τα άλλα βάθη στην προορίσουν. Στην αρπαστική κούρσα αυτή τη στιγμή. Πάμε ρε Δεξιπέ! Βλέπετε ότι τα παιδιά έξω την πίστα σας, παρακαλώ, πάτε πάνω. Άιντε ρε Δεξιπέ! Άιντε ρε Δεξιπέ! Θα ξεκινούν σιγά σιγά για τα 1700 μέτρα, νούμερο 11 περνάει εδώ μπροστά σας. Το 17 είναι ο Βορής Ραγιάλ. Ο περιφύτης λοιπόν είναι από τη Λυκή, του κ. Βασίλα, Πέτκος, Γιαλετζάκης, Αγρίνης και Τριανταφυλλίδης. Στη στιγμή είναι ο Γκρικ Ταϊκούν από το Δοξάτο, είναι του κ. Αγγέλου και του κ. Γαθίδη.
θα ξεκινήσει από το start νούμερο 6. Όπως βλέπετε φίλες και φίλοι, πάρα πολύ μπροστά μας είναι το νούμερο 20, είναι ο King Phil. Έρχεται από την υποδομή, ιδιώτες που έρχονται να συμμετέχουν στις υποδομίες του Δοξάτου. Νούμερο 18, Μέγας Αλέξανδρος, είναι από το Δοξάτο. Είναι έτοιμα για να ξεκινήσουν. Μόλις ηρεμήσουν θα ανοίξουν οι πόρτες. Κάποιο δυστρόπισε, δεν έφυγε καλά. Βλέπετε ότι τα άλογα ξεκινούνται, οι αναβάτες αρχίζουν σιγά σιγά να τα μαζεύουν. Δεν τα αφήνουν δηλαδή να καηφάσουν ξέχρινα, κάνουν οικονομία δυνάμεων. Πραγματικά φανταστική κούρσα φίλες και φίλοι, βλέπετε τα άλογα πώς... Πράσινη παροπίδα. Ένα είναι πράσινη παροπίδα. Τα άλογα φίλες και φίλοι βγήκαν στην ευθεία των 400 μέτρων. Παρακολουθήστε τώρα πώς θα τα προωθήσουν, θα προσπαθήσουν τουλάχιστον να τα προωθήσουν οι αναβάτες τους. Καταπληκτική κούρσα, μπράβο σε όλους. Σας αφήνουμε να την απολαύσετε. Περιφύτης του Δασίλα. Με τον ίδιο. Πρώτος νικητής για τα 1000 μέτρα, ο Ήπος Μπέρλι από το Δοξάτο, αδερφή Γαβριλίδη, Μανώλης και Μαρία Βασιλακάκη. Παρακαλούμε τον Δήμαρχο Δοξάτου, κύριο Δαλακάκη, να κάνει την απονομή. Καλές επιτυχίες. Προφανώς έχει φύγει, παρακαλούμε τον κύριο Διελιολάνη Αθανάσιο να κάνει την απονομή. Άλλη μία. Κύριο Φωτεινού, του Πόνη και του Καφετζή. Παρακαλούμε τον κύριο Κυρμάνη Άγγελο να έρθει να κάνει την απονομή. Σίγουρα μας λείπει ο Κώστας. Σίγουρα μας λείπει ο αδερφός του Λάκη ο Κώστας, αλλά σίγουρα όμως μας βλέπει από εκεί που είναι. Δεύτερος νικητής είναι ο Παρίζιαν Αρτ και ο Κούνιαν. Είχαμε ταυτόχρονη άφηξη σε αυτά. Είχαμε ταυτόχρονη άφηξη αυτούς τους δύο νικητές. Οι εκπρόσωποι του Παρίζιαν Αρτ και του Κούνιαν παρακαλώ να έρθουν να πάρουν τα έπαθλά τους. Τις απονομές θα κάνει ένας παλιός ιδιοκτήτης που συμμετέχει συνέχεια στις υποδρομίες και ιδρυτικό μέλος του συλλόγου μας, ο κ. Στασίτης Γεώργιος, και η ψυχή εδώ από όλων αυτών που βλέπετε, ο Κυριαζάκης ο Γιάννης, γνωστός ως Μπάρμπας.
Πολύ μεγάλη προσφορά του. Παρακαλώ να κάνουν την απονομή. Αυτός είναι ο Μπουράς. Μπαρμπά. Ποιος είναι ο Μπουράς? Μπαρμπά. Καιρό να σε έχουμε και του χρόνου. Παρακαλούμε και τους εκπροσώπους του Parisian Art να είναι εδώ κοντά. Έλα Παρίζα. Μπορεί να μας το πάρεις αν είναι ίση. Ναι. Το κάω μπορεί να είναι δεύτερος. Πάλι το πάρεις. Μαζί με το 9. Ισοψήφισα. Ναι. Προς τα δω γυρνά ρε, προς τα δω γυρνά. Να κάνει την απονομή. Το κορίτσι αγωνίστηκε. Δεύτερος συγκητής στα 1800, Dr. Μπάνερ από την Ιγρήτα, του κυρίου Αθανασούλη και του κυρίου Δαρατζή. Παρακαλούμε τον πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Δοξάτου, τον κύριο Αλεξίου, να κάνει την απονομή. Δεν μου βάλε ρε. Έλα κι άλλο. Και με αυτό. Εννοείται. Το βρήκατε εδώ. Έλα, θεσμικό. Θεσμικό. Έλα, έλα μια. Αυτό το κινητό ρε που να το βάλω. Έτσι. Πά. Και το δαγκό.